δεν ξέρω τι θα έχω. Θα με γαμίσω ο Βάρος, αμέσως θα ξεκινήσω με άρμορ πανταργαστικά. Αδερφούλη, έλα. Ξέρετε. Του Βάρος αυτή η Μήτρια. Έλα αδερφέ να νιώσεις πως παίζει ένας πρό ρε. Θα έρθει κανένας τίποτα εδώ να με βοηθήσει ή μόνος του. Μόνος του. Εγώ δεν έρχομαι, όχι, αρνούμε. Να ψοφήσεις! Μικρό πόνι. Τελειώνει. Περίμενα αδερφέ, συγγνώμη που φεύγω. Πού πας ρε Κωνσταντίνε? Να πάρω item. Και βλέπεις ότι πας που παίζει χέκαρι μου, ρε, ξαφνικά μέσα στο κομπιούτερ του. My little pony, my little pony. Γιατί πάτε στον μπλε, εγώ θα ξεκινήσω από τα ghouls. Εγώ στα γούλης είμαι. Ο άλλος ο Ζενέρωτος είναι. Αφήστε να κάνω εγώ το πρώτο το spell, να μην σας το πάρω στο τέλος. Ωραία ρε Κωνσταντίνε, χάνουμε first blood ρε Κωνσταντίνε, γαμώ το στανιό μου ρε πούστη. Δεν πειράζει ρε. Όλα είναι υπό έλεγχο. Μπράβο, θα τα πάρω εγώ, δεν βάζω. Μπράβο βλάκα. Να είστε καλά ρε παιδιά. Και σου είπα, άσε να κάνω πρώτα το δικό μου και μετά για να μην σας τα πάρω. Αυτό σας κόβω. Δεν πειράζει, εγώ το XP ήθελα, δεν με νοιάζει το cold. Δεν μας νοιάζει, τι σε νοιάζει. Δεν με Θα σου νοιάζει. πάρω κάτω το μικρό άμα δεν σε πειράζει. Όχι, από τον blue με πειράζει. Α, εντάξει, πολύ. Α, εντάξει, χαίστηκα. Α, Κίτλιν Μάρζαχαρ, ναι, το πουλί. Σοβαρά. Καλά, τα fraps με το LoL συμφωνούνται πολύ στα FPS. Μαλάκα αυτή η Evelyn στο mid κάνει κάθε δευτερόλεπτο το πρώτο με τα γκάθια ρε, χαλάστε με σαν μάνα. Μήπως σας είπε an enemy has been slain πρώτα και μετά σας είπε το first hand. Είναι με πένα πληκτορμάλες. Γιατί? Εμένα με είπε πρώτα ότι σκότωσε έναν παίχτη και μετά μου είπε ότι πήρα το first blood. Ωραία, πώς είναι. Το LoL λέει ότι έχω 61 fraps, fraps, FPS. Τα fraps λένε ότι έχω 60. Βλάκη, θα ψοφήσω, θα ψοφήσω! Καλό ψόφο. Στόφαρα, πώς τι. Αμότο! Μη γαμάς. Έκανα μαλακία, sorry. Έπρεπε να πάω στο blue, στο red. Ενώ πήγα κατευθείαν στα golems. Μα τα golems είναι πιο εύκολα. Όχι. Μπάμπη, έχουμε εσές. Εσείς. Σοβαρά. Όχι. Δεν έχω μάνα ρε, πώς τι. Έκανες clarity να έρθω. Όχι. Πίσω, ναι. Έλα ρε. Έχω εσές ρε. Εγώ πεθαίνω για σένα ρε. Για μου την πουτού. Πάρτα μωρή Λούγκ, δεν θες να μου χτυπήσεις και μέσα στο turret. Αλλά εσύ Στο δεν διάλογο. είναι. Μάλλον. Άσε με λίγο να παίξω γαμώ την πουτάνα μου ρε Κωνσταντίνε. Σόφισα. Σώθησα λέει και είμαι ζωντανός. Έχω εσές. Ρε Κωνσταντίνε, μπορείς να με αφήσεις να παίξω? Δεν σε... Τι εννοείς να σε αφήσω. Να με αφήσεις να σπαμάρω Κωνσταντίνε, δεν μπορείς να σπαμάρεις εσύ, άσε με να σπαμάρω εγώ. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις από το 0 και να τους μηδενίσεις Κωνσταντίνε, να πας με full HP και να τους μηδενίσεις αμέσως. Δεν είσαι ο Chuck Norris, ξεκόλαγε. Βγήκα τον σπάμαρα, το έχω σε μισό HP και έφυγες. Και όρμηξες κι εσύ. Έχω εσές. Ποιο level Κωνσταντίνε? Πω μαλάκα την Evelyn θα την κουπανίσω ρε μάνα το Θεό. Πίσω τώρα, άστη. Σπαμάρεις Κωνσταντίνε, σπαμάρεις. Ναι, όσο πιο πολύ μπορώ. Τόσο το καλύτερο. Παντόφλες. Ωραία, πούστη τώρα. Περίμενε να πάρω τα golems και έρχομαι για gank.
σπαμάρουν απλά, spells, δεν έκανα κάτι άλλο. Καζαρχίδες. Έχουμε σες, Μπάμπη. Μαλάκα πέρασε από μέσα. Ου. Ω, αντριχιστικό. Ω. Κάτσε να έρθω από τον bot. Ποιον θα κάνουμε focus? Το βάρος. Τον Ράβους. Σε ποιον κάνω πρώτο επίθεση? Μάλιστα, Χαρικέτιν δεν έχει τους παρούς. Φύγε, στο. Μάλτζαχάρ. Α, το πουλί μου. Ούτε έχω κατάλαβα τι έγινε εκεί μέσα. Όπως γίνεται συνέχεια σε ένα battle στο LoL. Απλά αγορίνα δεν ήταν εσένα που είχε πει, εγώ σε έβλεπα ότι είχε πει. Α, εσένα βάραγαν. Με ποιον βάραγαν, εγώ μπήκα με φούλχη. Άστον, έχει φύγει. Έχω Δεν εσές. βάραγαν κανέναν, βάραγαν μία μένα. Ωραίος Μπάμπη, Στόπαρ, μαλάκα, έχω εσές. Να το λες καλύτερα. Δεν το πες πολύ πιστικά. Ρε μαλάκα, τι να ακούτε. Δεν Άμα το μιλάτε πες πολύ με τα- πιστικά. Να λες, έχω εσές παιδιά. Το ακούσατε, έχω εσές. Άμα όλη την ώρα μιλάτε, δεν πρόκειται να τα ακούσετε. Μα δεν μιλάμε όλη την ώρα. Ναι, δεν μιλάτε, γκαρέζι εκεί να πούμε. Αν κάνεις μαλακίες, σε βρίζει ο άλλος. Είσαι στο Μάλτζαχάρ. Έπρεπε να είχα 10 χιπί παραπάνω γάμο την πουτάνα. Για 10 χιπί παραπάνω θα την πέτσω. Τώρα τη γάμιζε της Εύλην. Απλά. Πω, εντάξει, θύμωσε επειδή μας πήρε εκεί. Όχι, ρε, απλά με σπαμάρει το πούστη, ξέρω εγώ, με το πρώτο. Κάθε δευτερόλεπτο Αλλά με και το αυτό κάθε. θα φας 40 πρώτα για να σκάσεις 1/3 τουλάχιστον ρε φίλε. Ναι, ρε, μαλάκα, μου σπάει τα νεύρα. Σε καρύμα έρχεται. Ω, ναι. Φτάσαμε. Άου. Όπα τα σπαμέρια ρε, τα σπαμέρια. Εσές. Ποιος πήρε Δεν το λες πάλι πιστικά. Πουτάνα. Έρχομαι. Χέκα κάτσε κάτω. Έλα εδώ, Χέκα. Σκάστε τα. Πάμε μόλις βγει της ορμάς, δεν ξέρω τι θα κάνει, πώς θα της ορμήσεις και τι θα κάνεις. Τι βλέπεις. Μόλις τη δύση είπα. Rumble εσές. Στο mid. Έλα εδώ, Χέκα. Μπες μπροστά. Έτσι. Αν το τέτοιο, το τόντ. Δεν έχω μαλάκα, να τα φλάσουμε. Όχι ρε, πούστη. Πρώτο. Α, οκ. Αρνούμε να συνεχίσω. Δεν το έκανε και το τάμος, δεν έκανε και το τάμος. Top έρχομαι. Top. Α, το πούμε κι εγώ. Εμείς δεν είμαστε top. Δεν είπαμε εσένα. Μικρό μου πόνι, ο κόσμος τελειώνει. Είσαι γκέι. Σοβαρά. Μπάμπη. Όχι, Μπάμπη. Ναι, σε ευχαριστώ. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν ξέρω γιατί είπε ευχαριστώ. Έχω εσές στο mid. Πάλι δεν το λες. Άσε μου τα κρύπια τουλάχιστον γιατί δεν μπορώ να φαρμάρω εύκολα. Α, οκ, ναι. Πέτρο, αλλά μου πας και το... Περίμενε, πάω πάνω. Πίσω, γύρνα. Δεν έχω μάνα πολλά. Τώρα σου έρχομαι, φίλε, σου έρχομαι. Μην ανησυχείς. Δεν έχω ult. Πω, Ωραίος, πω. πήρα και την assist. Πέτρο, έλα πάλι κάτω να πάω κι εγώ στο jungle. Τράβα, γιατί κάθεσαι jungle τόση ώρα. Σου είπα να κάτσεις για να του κάνεις gank. Μάρι, μήπως είδες αν είναι εκεί πέρα η Φιώρα. Όχι η Φιώρα, πώς τη λένε.
Λιώνω. Η Evelyn δεν ξέρει να παίζει. Μου χώθηκε με το speed, αφού είχε κατευθείαν το slow. Απλά ήθελα λίγο περισσότερο level για να την πάρω. Δεν θα με σκότωμα. Δεν ξέρω. Μη όχι άλλο, το θέλουμε στο Λέγκο. Δεν θα τον πάρουμε μαζί. Αυτό το πράγμα, τι είναι αυτό. Goal, disaffect step to 4 times. Εσύ στο mid. Recall στο mid. Κάποιος μου κάνει counter juggling. Πού είναι? Πουτάνα. Sorry αδερφέ. Για μπορούμε να συγκεντρωθούμε απλά στο game. Είδες τι έκανε η Κέτλιν. Ω μαλάκα, του κόβει τον μπούτσο άλλο. Ποιος είναι ο καλό. Βγάλω αυτό για να κόβει καλό. Really? Τι είναι όσο πολύ. Ένα έχω χτες λόγο. Μικρά μου πόνι. Πάλι και μάλλον πότε. Πάρε γιάτς. Πάρε γιάτς. Κάμε γιάρτσα. Πάρε ένα γιάτς. Τι μου τη γιάρτσα, εγώ έβγαινε. Στα μπούς. Πάρε. Δεν μπαίνει στα μπούς αυτή ρε. Ποιος. Η έβγαινε, απλά κάνει τα όλα τε. Δεν έχουν jungle αντίβολοι. Όχι. Τότε τι λέει ο άλλος κάποιος που κάνει counter jungle. Κάποιος τορκητική μπαίνει κάπου μέσα. Τους κάνουμε την τρίντας με. Φέρεις βοήθεια. Φύγε. Φεύγω. Μη σε πάρει, σε παρακαλώ. Σε κοιτεύω, μη σε πάρει. Αφού με κέντεψες, αριγκάτο σέντσι. Σου χρωστάω τη ζωή μου. Μην κάνεις το άλλο, μην το χάσεις. Ωραία, μπορείτε να μην μιλάτε για τίποτα άλλο. Μόνο εκτός από τα SS και τα gang. Πέτω το. Δεύτερο. Εντάξει, με hit. Με basic attack. Με basic attack. Μπάμπι, είπες το SS εσύ. Όχι, το ξέρω αυτό. Πάνε στο. Ήμουν πίσω στον base γι' αυτό. Έχει. Είναι όλοι SS. Όλοι λείπουν. Δεν με κατεβάζει. Κωνσταντινέ, άμα μπορείς να βοήθαμε λίγο για το blue. Αν μπορώ. Έρχομαι top. Γιατί? Δεν υπάρχει, δεν μπορώ. SS λέω. Υπάρχει, δεν θέλω. Δεν έχουνε μάνα. Το πατέρα. Οκ, ρε, μπορείς να φύγεις. Ευχαριστώ που με απολύεις. Σου έρχομαι αδερφέ. Θέλω να... Ας το φύγε, ο άλλος έχει κάνει μπήκε, ο άλλος Τα δεν έχει πρόσωπα μάνα. δεν έρχονται. Ναι, το ξέρω. Μην ανησυχείς. Μην ανησυχείς, όλα είναι πολύ. Θα τους μπούμε, περίμενε. Πέσαμε για Όχι, πρέπει να πάρω το πρώτο. Αν δεν αυτό να άρχισε. Άστο, πάει. Απλά χάλασε το όρθιο. Άστο. Κάνε πρώτο. Δεν είναι θα χτίσει και θα το χώσω. Τι δεν κατάλαβες. Σπάμαρα. Δεν μου πεις να σπαμάρω. Πρώτο. Σε πόσο έχεις ult. Σε 80 δευτερόλεπτα. Θα περιμένω. Εκεί. Τώρα που ήρθε ο τελευταίος άνθρωπος άρχοντας του χρόνου 9, δεν θα περιμένω. Ο ένατος, έτσι. Ας το έρθει πιο κοντά, έτσι να πάτε. Τζάμπα, έρχομαι Πώς την πάνω. πουτάνα στάν. Κάνε ένα πρώτο απλώς. Την πουτάνα στάν, μαλάκα. Πάμε για το Ευχαρίστησέ Ace. μας αργότερα. Ένα τέχο. Τίποτα, έλεγα να πηγαίνουμε για το Ace, αλλά δεν. Ο Γκρίγκερ Μπράουν δεν είναι 20 Μπορούμε χρόνια. να πάμε, γιατί εκεί δεν κόβει τίποτα. Απλά εντάξει, θέλω να ανεβάσω λίγο λέει. Αγκάρο. Βγήκε η Evelyn. Minion. Μετά Dragon. No. Είσαι ο Μάλτζαχαρ. Πώς λέει κάτα. Why? Because I can. Θα χτίσει και Ακαρίμ στο τωράκο. Έχω εσέ στο mid. Όχι, εσείς εδώ φεύγετε γι' αυτό. Μη θες να φεύγω.
Γιατί άμα δεν έφυγα, τι θα γίνονταν. Λαγκάρ. Θες βοήθεια εσύ απανρέα? Όχι, κομπλέ. Νομίζω θες. LOL! Δεν ξέρω τι γίνεται. Όχι κομπλέ. Μαζέκα παστάρια, πραγματικά, η Εύελιν είναι πολύ μπάσταρδη. Θα έχει βάλει τραπ. Ποιος? Κέιτλιν. Συγγνώμη. Δεύτερο θα κάνει ποτέ. Έχει απογορευτεί το δεύτερο στο χώρο, δεν το ξέρεις. Κάτσε εδώ Μάρια! Πω μαλάκα, τι κάνει ο Μάλτος? Τον Βάρους! Είναι τον ούτε έτσι. Λάσο άλλο στην ψήφα, ξέρω. Πει αυτός, γιατί είναι αυτός. Βγάλω ένα αρκίτσιο. Τι θα βάλεις? Σου πηγαίνετε και ο άλλος, ήρθα εγώ. Μαλάκα ξανακάνανε. Δηλαδή, Χριστός και Παναγία. Και λέγε και κάνανε και πριν, κύριε. Μαλάκα, έλεος. Αδερφέ, δεν μπορώ να συνεχίσω, δεν έχω πολύ live. Σε βλέπω να σε βαράει το tour, ρε Κωνσταντινέ. Ε? Σε βάραγε το tour, ρε. Όχι. Αλλά μπορεί να με πάρει. Γιατί δεν μπορείς να συνεχίσεις, γιατί είχε μάνα για να κάνει spell. Είχε μάνα για να κάνει spell. Ούτε εγώ είχα. Ένα πρώτο μπορούσα να κάνω. Κάντο. Λεπτομέρειες. Γαμώτη. Και κάσε μου τον μπλέσε, παρακαλώ. Στρίβουμε και δεν πάμε προς τα πίσω. Τα εκτός και το πρώτο το κάνω, το χάσαμε στο HP. Σοβαρά! Σοβαρά, αλήθεια! Έρχεται το, πώς το είναι αυτόν, Βάρος. το βάρος απάνω. Το λεξικό μου εδώ. Το wiki. Δεν θυμάμαι πώς το λένε ρε. Καζίξ, βοηθεία. Άμα θες. Ναι, ξέρω. Κοίτα, δεν θα σε πιέσω εγώ ποτέ. Πάρες. Don't stop. Αφού το hit το έφαγε, γιατί δεν σταματάει. Έλα, ξεκόλα, Evelyn. Πώς πρέπει να κάνει περισσότερο. Σωστό κατέ το Καζίξ. Δεν δεν έχεις το spell bomb. Γιατί θέλω live μετακοπή. Πού είναι όλοι, εγώ να φύγω έτσι. Έλα, σπαρτιά της. Πέθανα για Εσύ σένα. γιατί θα νοεί εδώ τώρα, γιατί, για ποιο πούστη λόγο. Για να σε δουν να μπακάρεις. Πρόσεξε, Ράμπλ. Γιατί χαλάς το spell bomb. Να τους παίρνω. Γιατί κάθε φορά που είμαι νεκρός έχω 30 FPS. Και το ζωντανεύω μεγαλώνω στα 60. Και αυτό το κάνεις record. Ναι. Εμείς ακουγόμαστε στο record. Ναι. Α, τέλεια. Δεν θα μπορούσα να ανεβάσω βίντεο χωρίς τη φωνή σου. Λίμον. Πω, με Ω, ρε ακρίζει. μαλάκα, σε κάθε ulti που κάνω έχει flash. Άι στο διάλογο δηλαδή. Το blue το δικό μας έχει yard, έχει βάλει Λεώνα, να ξέρετε. Οκ. Ωραία, Λεώνα Yard στο blue check. Το γράψω ένα χαρτάκι που θυμάμαστε. Ούτως ή άλλως δεν υπάρχει μπλούς σε εσάς. Για ποιο εγώ το έβαλα. Αου, το πουλί μου. Μην το πάρει. Πες το. Σκότωσε το δικό του το αραχνάκι. Έλα εδώ ρε, πώς τέλει πιο κοντά. Να τον πιάσω τώρα την έβαψε έτσι. Να την πιάσω. Τι με βλέπει. Πρόσεχε, έχει παγίδα, Κωνσταντινέ. Έτσι. Δεν την ωραίος. είδα ρε. Πού το Ω, ήξερε. φύγει. Α, με έχασε. Α, Θα χωθούμε. ωραία, κάθομαι πάνω στην παγίδα. Αλλά τι Λεώνα, έχει πλέσει. Σπάνε ρε μάλλον. Γεια, σπάνε ρε μάλλον. Άστη τουλάχιστον μαλάκα να πάρω κανέναν. Μη με γαμάς έτσι. Δεν σε γάμισα ποτέ. Το βλάκας. Ας το πάρω πολύ.
Εγώ είχα βάλει Ignite για την ακρίβεια σε αυτή. Του κόψει τον κόλλο, μην του κάνεις το τελευταίο του hit. Δεν έκανα hit, με Ignite την πήρα. Μόνο την πήρες. Rumble θέλει τα Να kills. έκανε από εκεί για να μην μπορεί να φύγει. Δύο spell το Έλα εδώ κάνα. Rumble. Για ποιο λόγο κάνεις το τέλος. Για να τον πιάσω, για να τον προλάβω τουλάχιστον. σου λέω. Γυρίζει, ποιος σε πετάει εμένα. Τι είναι κανατσάρ που πετάει, δικτηνίζεται. Α, μαλάκα, εμένα βαράει. Καλά σε έκανε. Μην φας και σε καμία. Όπα γύρω. Όχι ρε μαλάκα. Πω. Όχι, εγώ θα το πάρω. Αχ, ρε πούστη! Λίγο πριν το kill steal, το minion steal. Μαλάκα, ο βάρος πραγματικά δεν είναι τίποτα. Όχι, είναι καραψουμάρο του κερατάρα. Αφού είναι 9 level ακόμα. Πόσα minion έχει? Εντάξει, έχει... Α, έχει 65. Η Λεώνα έχει 19. Τώρα πρέπει να του κάνουμε το τόνο, θα το κάνουμε όλους μαζί. Ποιος όλους περιμένει? Όπως πιάνει η Λάξ 3 με το στάνε. 5. Η Λεώνα. Hello. Ω, πίσω, περίμενε. Rumble, περίμενε εσύ, έλα εδώ. Έλα εδώ, Κωνσταντίνα, άραξε. Η καημένη Για Kate λίγο. συνέχισε να προχωράει και στις έντρογες. Να στείλει My κερατά. name is please. Bitch, please. Σου έρχομαι και Sler. Μάσλερ. Άστε για μένα τουλάχιστον. Να έχει Κάτσε άλλος. πάρω εγώ τρέχει να κάνω γκολ. Άρα. Ποιος γκέι δεν έχει αυτόν τον... Πω, γκέι. Ναι ρε. Έχω την ulti. Κάντι. Και ούτε εσένα. Α, ναι. Όχι, ναι, push, sorry. Ό,τι hit ήταν. Έλα, θα το δεις μετά. Τι λες, ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, άντε. Τι να είναι. Ό,τι να είναι. Ό,τι hit ήταν αυτό. Και καλά, Αν θες να παρακλεί, μη πες. Άνοιξε σιρτάρι και βγάλε. και καλά είναι σαν έργο ρε παιδί μου. Είναι ο γάμος τώρα, παντρεύει την κόμενα και εσύ θες να πας να το σταματήσεις και παίζεις το τραγούδι τώρα και θα το αλλάξεις γνώμη. Ναι. Ναι, ναι. Πάρε τηλέφωνο, ρε, ό,τι πάρεις εσύ θα πάρω. Ένα σου λέγεται, Ωχ. πάρεις. Να μας δώσει. Πάρε και για μένα ένα. Ακόμα. Και πού πας Και τώρα? για μένα ένα. Λες και εσύ τουβλάκι. Ναι, ένα. Ωραία, εντάξει, απλά πέρασε το πάρεις μετά. Ωραίο. Ναι, άμα μπορώ να πω. Ωραίο. Γαμάτο. Έλα. Γιατί ζω λίγο μακριά, λίγο, ένα Έλα. τικ. Με γαμάνε. Στο παιχνίδι το γαμάνι, μην ανησυχείς. Μαλάκα αυτή η Εύελιν τι βγάλει γάμο τα αυτιά της. Γάμο το διά. Χαμά τα αυτιά του βία. Έχουμε και είμαι κι εγώ Rumble. Γάμο τα φλάς μου. Γαμίστε την Εύελιν ρε. Την Εύελιν. Triple kill. Όχι. Τρώω στον κόλλη στον τοίχο τον άλλο. Πισωκολλητό. Άρπα τον ποστή. Τον άρνια. Και πτώφισε! Γιατί ο αγαπητός Καζίξ εφόσον πήρε το kill δεν έκανε jump. Έκανε το jump για να πάρει το kill. Ναι, και μετά έχει μαξάρει jump, μπορεί να ξανακάνει jump για να φύγει. Δεν ήθελα ρε, δεν ψοφάω. Δεν ψόφαγα, γι' αυτό δεν έκανα. Πάντε γεια φίλε. Χατζητζεπάνη. Χατζητζεπάνη το έκανε σωστά. Σκάσε ρε Κωνσταντινέ. Ναι, ναι, όλα. Το παιδί που παίζει Καζίξ είναι σε φάση My name is please, bitch please. Αυτό ναι.
Του Red. Άγια μισό λεπτό, θέλω τα μηνύων. Για τον booster αυτή που δίνει μόνο 80 billion power. White. Παιδιά, θα σας πω μια ιστορία. Όχι. Η μηχανή που καβαλάει ο Rumble λέγεται Τρίστη. Για ποιο λόγο? Έρχομαι σε λίγο. Τρίστη. Ναι, έτσι λέγεται η μηχανή του Rumble, αλλά για ποιο λόγο? Γιατί είναι σε Τριστανά. Γιατί είναι ερωτευμένος με την Τριστάνα. Τι ήταν? Είναι ερωτευμένος με την Τριστάνα. Α. Γκέι. Γκέι. Και πού το είδες εσύ ότι τη λένε τρίστη τη μηχανή ή ότι στο καλό είναι αυτό το πράγμα? Το lore το διαβάζετε από τον ονειρών. Καμιά φορά. Διάβασα. Εκεί το λέει, άμα το Ναι, διαβάσεις. αυτή η φορά δεν είναι αυτή η φορά που το διαβάσα. Και επίσης το πουλί του Swain το λένε Beatrice. Πώς τι σου είναι. Αυτό που πετάει αυτό που γαμάει είναι να το συγκρίνει. Εκεί το άλλο μπορεί η Beatrice να του λένε και το άλλο. Και γιατί το λένε έτσι το πουλί του Σουέιν? Μαλάκα στραβός είσαι. Μαλάκα, τι μου λένε την πέτυχε. Όλα εδώ μωρή να γίνει. Τι θες? Ναι, ναι. Ωραίος. Honor me teamwork. Εντάξει, θα Πέφτεις. σου πω, μπορεί να το φεϊλάρουμε μερικές φορές, αλλά έχουμε teamwork τουλάχιστον. Ναι ρε, αφού είμαστε 5, άμα δεν είχαμε και τίποτα, θα φτάσει. Easy. Κάντε με teamwork. Κάντε με GG. teamwork. Παιδιά πήρα δεύτερο win. Easy mode, easy mode. Μαλάκα τους έκανα ninja τώρα. Ο Scorpion. Δεν θα μας το φέρουνε, είναι 2,40 και 2,40 δεν το φέρουν. Honor me teamwork. Να πάρουμε και την απάντηση στις πιστές. Ναι, πάρε.